Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για 15 από τα κορυφαία φυσικά φάρμακα. Προκειμένου όμως να κρατήσουμε το βίντεο σύντομο, θα τα μοιράσουμε σε δύο μέρη. Αυτό είναι το πρώτο και θα μιλήσουμε για τα πρώτα 7 φυσικά γιατρικά. Αν παρατηρήσετε, ο Θεός, η φύση, βάλτε εσείς ό,τι όνομα σας ταιριάζει καλύτερα. Κάλυψε τις πραγματικές και βασικές μας ανάγκες εντελώς δωρεάν. Εμείς όμως, κατά τη διάρκεια της υποτιθέμενης εξέλιξής μας και προς χάριν μιας επίσης υποτιθέμενης και πάλι ευκολίας, κλειστήκαμε από μόνοι μας σε αόρατες φυλακές, καθώς αν κάτι πάει λάθος, είτε τυχαία είτε από πρόθεση, στους στημένους κρατικούς και κοινωνικούς μηχανισμούς μας, δεν είμαστε σε θέση να προσφέρουμε στον εαυτό μας ούτε ένα καθαρό ποτήρι νερό, ούτε ένα απλό γεύμα στο τραπέζι μας. Έτσι, σιγά σιγά βουτήξαμε στη θάλασσα της απομάκρυνσης από τη φύση μας. Αυτό μας οδήγησε σε μια σειρά από σύγχρονες ασθένειες που θα μπορούσαμε να εξαφανίσουμε εντελώς από τον πλανήτη, κάνοντας για τον εαυτό μας καθημερινά απλά και εντελώς δωρεάν πρακτικά πράγματα. Πάμε λοιπόν να δούμε ποια είναι αυτά τα κορυφαία 15 φυσικά και εντελώς δωρεάν φάρμακα. Η άσκηση είναι φάρμακο. Δεν χρειάζεται να λιώσεις τα γυμναστήρια. Περπάτησε 3 χιλιόμετρα τουλάχιστον καθημερινά σε αρκετά γρήγορο βάδισμα, κουνώντας τα χέρια σου σχεδόν σαν να κάνεις παρέλαση, μόνος σου, σε φυσικό περιβάλλον και όχι σε γυμναστικό διάδρομο. Καλός ο διάδρομος δεν λέω, αλλά δεν σου επιτρέπει να γιωθείς και αυτό είναι πολύ απαραίτητο. Η νηστεία. Πολλοί κόσμος παλεύει καθημερινά με το πόσα γεύματα πρέπει να φάει, πότε και πρέπει να τα φάει, τι να περιέχουν αυτά τα γεύματα και άλλα τέτοια. Καταρχάς να ξεκαθαρίσουμε ότι δυστυχώς η τροφή στις μέρες μας είναι σχεδόν κενή. Τι εννοώ με αυτό? Δεν έχει τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται για να κινήσει τον οργανισμό και έτσι ο άνθρωπος δεν λαμβάνει αρκετή ενέργεια. Γι' αυτό λοιπόν δεν αισθάνεται κορεσμό και ικανοποίηση σχεδόν ποτέ και συνεχώς έχει στο μυαλό του πότε θα κάνει το επόμενο γεύμα. Με αυτόν τον τρόπο φορτώνεται υπερβολική τροφή η οποία καταλήγει να είναι σαν σκουπίδι που στο τέλος λιμνάζει στο λεμφικό του σύστημα και από εκεί ξεκινούν πολλά δεινά. Ο καλύτερος τρόπος για να κινήσεις το λεμφικό και να το καθαρίσεις είναι να βάλεις μπροστά το μηχανισμό της αυτοφαγίας. Αυτό συμβαίνει μόνο με έναν τρόπο, την νηστεία, που απλά σημαίνει αποχή από το φαγητό. Νεράκι φίλοι μου και μόνο. Για 24 ώρες την πρώτη φορά που θα το προσπαθήσετε, για 48 τη δεύτερη που θα το ξαναπροσπαθήσετε και για 72 ώρες όταν πλέον θα έχετε εκπαιδευτεί. Κάθε τόσο λοιπόν πρέπει να μάθετε τον εαυτό σας να νηστεύει, δηλαδή να απέχει από το φαγητό. Διαλέξτε μια κατάλληλη στιγμή για εσάς και ξεκινήστε. Θα δείτε θαύματα. Η νηστεία είναι φάρμακο. Η φυσική τροφή είναι φάρμακο. Αυτό που θα πω τώρα γίνεται όλο και πιο δύσκολο στις μέρες μας. Η φυσική τροφή είναι αυτή που παράγεται από φυσικούς σπόρους με φυσικό τρόπο και καταναλώνεται από εμάς φρέσκια το αργότερο από 4 έως 7 ημέρες από την απομάκρυνσή της από τον παραγωγό αναλόγως το είδος της τροφής. Ασφαλώς δεν μιλάμε για τα όσπρια και άλλα προϊόντα φυσικής μακράς διάρκειας. Αυτού του είδους η τροφή είναι μακράν ένα πολύ ισχυρό θρεπτικό και προληπτικό φάρμακο. Όπου βρείτε τη φρέσκια τροφή, καταναλώστε την ακόμη και αν κοστίζει κάτι παραπάνω. Θα σας ξεπληρώσει σίγουρα με υγεία και ευεξία. Το γέλιο είναι φάρμακο. Τα τελευταία χρόνια δημιουργήθηκε ένα κίνημα
που ονομάζεται Laughter Yoga. Αυτό δεν είναι τίποτε άλλο παρά το ότι μαζεύονται αρκετοί άνθρωποι και ένας καθοδηγητής ξεκινά να γελά δυνατά και επειδή το γέλιο είναι μεταδοτικό, σιγά σιγά αρχίζει να γελά και όλοι οι ομίγυρες. Γελάνε μαζί, όλοι δυνατά και κυριολεκτικά κάνουν ένα τεράστιο δώρο στον εαυτό τους. Οι πιο χρήσιμες ορμόνες απελευθερώνονται και κάνουν εσωτερικό ντους σε όλο το σώμα. Φροντίστε να εφευρίσκετε τρόπους να γελάτε καθημερινά για τουλάχιστον 2 ώρες. Τα λαχανικά, τα φρούτα και η ξηρή καρπή είναι φάρμακα. Αυτή είναι η λεγόμενη ηλιακή τροφή. Αναπτύσσεται στη γη και παίρνει όλα τα συστατικά της, ενώ καθώς μεγαλώνει σιγά σιγά τη βλέπει συνεχώς ο ήλιος. Τα φρούτα, τα λαχανικά και η ξηρή καρπή είναι τα διαμάντια της ανθρώπινης σύντησης. Ο ύπνος είναι φάρμακο. Να είστε σίγουροι πως κάτω από 8 συνεχόμενες ώρες ύπνου δεν είναι αρκετές για να κάνει το κεφάλι σας reset. Η σημερινή ζωή είναι πάρα πολύ δύσκολη και κουραζόμαστε πνευματικά με διάφορους τρόπους. Ενώ λες και δεν έφταναν όλα αυτά, έχουμε βάλει στις ζωές μας το διαδίκτυο σε εγκληματικό βαθμό, με αποτέλεσμα ψυχοσυναισθηματικά να κουραζόμαστε κάθε μέρα πάρα πολύ. Φροντίστε με κάποιο τρόπο να κοιμάστε συνεχόμενα για 5 ώρες, γιατί τόσο χρειάζεται για να κάνει κάποιες απαραίτητες διεργασίες ο εγκέφαλος και συνεχίστε μέχρι να κλείσετε 8 ώρες προσπαθώντας να μην σηκωθείτε από το κρεβάτι σας. Επίσης, φροντίστε να κοιμάστε σε ένα δωμάτιο το οποίο έχει απόλυτη ησυχία και απόλυτο σκοτάδι. Κοιμηθείτε πάνω σε ένα καλό και αρκετά σκληρό στρώμα. Προσπαθήστε να τα κάνετε αυτά και η ζωή σας θα σας φαίνεται πολύ αναβαθμισμένη. Φροντίστε επίσης να κοιμάστε τις σωστές ώρες. Ξαπλώστε πριν τα μεσάνυχτα, κατά τις 10 με 11 το πολύ, γιατί μόνο τότε ο ύπνος θα είναι ουσιαστικά ποιοτικός. Αν ο ύπνος σας διακόπτεται συχνά, ελέγξτε τα επίπεδα μαγνησίου ή σακχάρου στο αίμα σας. Προσευχηθείτε. Στις σύγχρονες κοινωνίες, ο δυτικός κυρίως άνθρωπος έχει απαξιώσει την έννοια του Θείου ή και του Θεού ως κάτι μάλλον αναχρονιστικό ή και αχρίαστο. Η ληστική διάσταση του μυαλού του απαγορεύει να αντιληφθεί την κβαντική υπόσταση της ανθρώπινης ύπαρξης και τη δύναμη του συναισθηματικού λόγου που εκφράζεται μέσα από μία προσευχή. Η χριστιανική θρησκεία, στο φιλοσοφικό της λόγο, μιλά για ένα κόσμο ορατώνται πάντων και αοράτων και μέσα σε μία γραμμή εξηγεί την άπειρη υπόσταση του όλου. Η προσευχή λοιπόν είναι φάρμακο. Αν με τίποτα δεν πείθεστε να προσευχηθείτε σε έναν γνωστό Θεό, τότε προσευχηθείτε στο σύμπαν. Έτσι κι αλλιώς το ίδιο είναι. Ο Θεός είναι το σύμπαν και το σύμπαν ο Θεός. Μην χάνεις την ευκαιρία για ένα καλό φάρμακο της διανοητικής ψυχής. Φίλες και φίλοι, αν σας άρεσε αυτό που είδατε, κάνετε τα γνωστά. Like, εγγραφή όσοι δεν έχετε κάνει ακόμη, χτυπήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις και να μην χάνετε ούτε ένα βίντεο και αφήστε μας οπωσδήποτε το σχόλιο σας και μιλήστε μας για τις δικές σας εμπειρίες. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Το αμέσως επόμενο βίντεο θα περιλαμβάνει τα επόμενα 8 φυσικά φάρμακα για την ψυχική και σωματική μας υγεία. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και να προσέχετε τον εαυτό σας, γιατί είναι ασφαλώς ό,τι πολυτιμότερο έχετε.